Είπατε και να βγάλει το πλάσι, ρε. Τι? Είπατε και να βγάλει μπα. Ξέρω ρε. Βίντεο τραβάνε. Ναι, μόνο με αυτό το 14 δεν ρίζει αυτό. Ωραία, περνάμε. Όχι, όλο. Δεν έχει ρίζει μέσα. Δεν έχει. Ρε, θα πω τα ρίζια ρε. Ρίζει με πάση μου ρε, μου και εγώ. Ωραίο είναι το Γιώργο, πλάσι. Γιώργο. Ρε, θα πω. Συγγνώμη, το λάθος. Τι κάνεις ρε γύφτο? Άρα δεν πάει μόνο και αυτό. Όχι, όμως τη μύτη μου θα γίνει. Μαλιά γάτο. Το ρίζει αυτό εκεί. Να φτιάξω λίγο τα μαλλιά. Τι γύφτος? Και θα είναι μαλλιά. Μάλιστα έχουν ωραίο. Όπου κάνεις άλλο. Εγώ σε βλέπω. Βλέπεις, μπήκε. Εσύ βλάκι. Μπήκε. Σε λίγο. Να το ζουμάρω. Ξέρα τίποτα. Δώσε σου να νου. Παράγγειλε το ωραίο. Θα μου πεις μια άλλα φράγκα μπύρα. Να είναι στα γυαλά μου. Να σου πω ρε. Την Τάο.